Αν νιώθεις ότι η καθημερινότητά σου έχει σκλαβώσει, αυτό το χαρτί θα σου δώσει πίσω τη ζωή σου. Κανείς δεν σου το είπε, αλλά ο λόγος που νιώθεις ότι είσαι στα χαμένα δεν είναι ότι είσαι ανοργάνωτος. Είναι το ότι το μυαλό σου προσπαθεί να κουβαλήσει 50 δουλειές χωρίς κάποιο σύστημα από πίσω. Και αυτό σε ρίχνει. Δες πώς δουλεύει ο εβδομαδιαίος χάρτης και γιατί θα αλλάξει τα πάντα μέσα σε 7 μέρες. Το πρώτο βήμα πάντα είναι κάνε brain dump. Πάρε όλες τις δουλειές που πιστεύεις ότι πρέπει να κάνεις και πέτατε σε ένα χαρτί. Δεν χρειάζεται να είναι ούτε όμορφα, ούτε τακτοποιημένα. Το μόνο που χρειάζεται είναι να τα βάλεις όλα εκεί. Ο λόγος που δουλεύει τόσο καλά αυτό είναι το ότι βγάζεις όλη αυτή την πληροφορία και τη βάζεις στο χαρτί. Οπότε ηρεμεί το μυαλό σου. Μετά από αυτά τα 50-60 πράγματα που έβαλες στο χαρτί, διαλέγεις τα 3 πιο σημαντικά πράγματα που πρέπει να κάνεις, ώστε να πας τη βδομάδα σου μπροστά. Στη συνέχεια τα μοιράζεις σε υποομάδες και για κάθε μέρα της εβδομάδας βάζεις ένα μπλοκ από αυτά. Ολοκληρώνοντας ένα από αυτά τα μπλοκ, κάθε μέρα θα έχεις μία μικρή νίκη, ώστε να συνεχίσεις να θες να προσπαθείς. Τέλος της εβδομάδας την Κυριακή κάνεις 10 λεπτά review και βλέπεις τι πήγε καλά, τι δεν πήγε τόσο καλά, τι θα έπρεπε να διορθώσεις την επόμενη εβδομάδα. Γιατί το μυαλό σου θέλει να κλείσει ο κύκλος. Αυτό που ξεκίνησες να τελειώσει. Και έτσι ο χάρτης γίνεται ο μικρός θεός της εβδομάδας σου. Σου λέει τι έβγαλε νόημα και τι ήταν χαμένος χρόνος. Αν θέλεις να πάρεις ξανά πίσω τον έλεγχο για τη ζωή σου, γράψε μου εβδομάδα στα σχόλια και θα σου στείλω δωρεάν template.